Καλησπέρα από το εργαστήρι. Δεν έχω πολύ χρόνο. Προλαβαίνω και δεν προλαβαίνω να σας δείξω τρία πραγματάκια που έχω φτιάξει για να δείτε και το update. Γιατί μου λέει η φίλη μου από τη δουλειά μου, λέει δεν μας δείχνεις όμως το αποτέλεσμα. Δείχνει συνέχεια το πριν. Το μετά το δείχνεις. Οπότε θα σας δείξω και το πριν και το μετά. Οπότε επειδή θα βάλω μάλλον καμίνι σήμερα, ελπίζω, πάμε να δείξουμε το πριν. Λοιπόν, έχω φτιάξει αυτό στολίδι τείχου. Είναι ένα κεραμικό για τείχο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Εγώ το φαντάζομαι και σε χρωματιστό τείχο αλλά και σε λευκό, γιατί αυτό θα γίνει μπέζ με στίγματα. Είτε ματ, είτε γελιστερό, είτε πιο σαχρέ, χωρίς γυαλί δηλαδή. Θα είναι φανταστικό, θεωρώ ότι δίνει πολύ design και πολύ στολίζει το τοίχο χωρίς πολλά. Και εμένα μου αρέσει γενικά αυτό. Αυτό είναι μπέζ και το άλλο, το αγαπημένο μου είναι αυτό. Αυτό είναι γκρι. Είναι από τα, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ το σχήμα. Θεωρώ ότι θα βγει πάρα πολύ ωραίο το γκρι αυτό. Μοιάζει σαν κορνίζα. Θα μπορούσε να το έχει με καθρέφτη. Δεν ξέρω, θα μπορούσα να το κάνω. Με καθρέφτη. Είσαι το τοίχο έτσι μπέζ. Δεν έχω μπέζ τοίχο, αλλά το φαντάζομαι σε μπέζ τοίχο. Και αυτό είναι γκρι. Είσαι πράσινο. Πολύ ωραίο. Και έχω κάνει και άλλη μία μικρή σειρά παρόμοια. Είναι αυτό. Έτσι. 1, 2. Είναι τύπου σύνθεση. Και 3. Κάπως έτσι. Θα δείξει. Θα βάλω σήμερα καμίνι, θα τα ξύσω. Θα βάλω καμίνι και θα τα δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλάκια!